Μόλις ξύπνησα από γαστροσκόπηση στο νοσοκομείο στο Σαο Πάολο, δεν είναι νοσοκομείο, εξεταστικό κέντρο είναι. Τέλος πάντων, είναι μια μικρή ιδιωτική κλινική στο κέντρο του Σαο Πάολο. Είχα κάποια θέματα με το στομάχι μου τον τελευταίο καιρό. Αρχικά νόμιζα ότι πέθανα. Τελικά, μάλλον δεν πέθανα. Τώρα θα μας πει γιατρός αν πεθαίνω. Βέβαια, όλοι πεθαίνουμε. Αλλά σε κάθε περίπτωση, να μην παίρνει πάλι λεπτομέρειες. Αργά, παιδιά, πηγαίνουμε προς το ίδιο δρόμο. Ναι, αυτό, ναι. Είχα κάποια θεματάκια εδώ πέρα και όταν ανάσυνα ένιωθα μία πίεση εδώ. Ένιωθα σαν να μου κόβεται η ανάσα κοντά στο διάφραγμα. Υποπτευόμασταν. Γεννηθεί το φως. Υποπτευόμασταν ουσιαστικά ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα εδώ μέσα που δεν ξέραμε ποιο είναι. Αρχικά λέγαμε καρδιά, κάτι τέτοιο. Το αποκλείσαμε γιατί ήταν λίγο πιο κάτω. Ήταν εδώ. Τελικά πήγαμε σιγά σιγά, εντοπίσαμε την περιοχή, ήταν το διάφραγμα. Λέμε κάτι γίνεται στο διάφραγμα, το ψάξαμε και τελικά λέμε μπορεί να είναι παλινδρόμηση. Είχαμε και άλλα συμπτώματα παλινδρόμησης. Και μπορεί να είναι επίσης κύλι στον πάχο. Γιατί διαφραγματοκύλι. Συχνά υπάρχουν εκεί πέρα συμπτώματα παραπλήσια. Οπότε λίγο από εδώ, λίγο από εκεί κρατάει μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες, 4 εβδομάδες. Εγώ προσέχω, έχω κόψει τον καφέ. Αυτό ήταν μεγάλη θυσία. Όλη μέρα έπινα καφέ. Δεν καφέ είναι βέβαια, από το πρωί στο βράδυ όμως. Και λέω ρε παιδί μου, τι γίνεται, κόβω το ένα, κόβω το άλλο, κόβω το παράλληλο. Εν τέλει λέμε πρέπει να γίνει κάποια εξέταση. Πραγματοποίησα μια κράτηση με ένα γιατρό online εδώ από Βραζιλία. Τους είπα τα συμπτώματα. Μου στείλανε ένα χαρτί γιατρού για να μπορέσω να πραγματοποιήσω τις εξετάσεις. Όσες εξετάσεις θέλω. Άρα υπάρχουν και γιατροί που δουλεύουν online για τους γιατρούς που μας παρακολουθούν. Να το ξέρετε αυτό, γίνεται. Η γιατρός εδώ πριν φύγω λίγο πριν την αναισθησία μου λέει αχ τι ωραία να μπορούσα και εγώ να δουλεύω online και παιδιά δεν μπορώ, η δουλειά μου είναι τέτοια. Λέω συγγνώμη, εγώ με συνάδελφό σας ήρθα εδώ πέρα, πραγματοποίησα κράτηση online, μου δώσαν το χαρτί και ήρθα. Τέλος πάντων, η διαδικασία ποια ήταν? Πραγματοποιήσαμε κράτηση ψηφιακά, εσείς στείλαμε μήνυμα σε πολλούς γιατρούς εδώ μέσω WhatsApp. Κάποιος δουλεύει και τηλεόραση δίπλα. Ωραία, καλή φάση. Και μέσω WhatsApp στείλαμε σε πολλούς, κάποιοι μας είπαν 150 ευρώ, 200 ευρώ, ένα σωρό τιμές και καταλήξαμε σε αυτούς εδώ τους ανθρώπους που μας είπαν 80 ευρώ. Εντάξει, κατά σύμπτωση τώρα μόλις πέρασε και η γιατρός και μου είπε ευτυχώς ότι δεν ήταν κάτι σοβαρό. Βλέπει εδώ πέρα ουσιαστικά μια φλεγμονή εδώ στην περιοχή του διαφράγματος, εδώ που συνδέεται ας πούμε στον ισοφάγο, διάφραγμα. Τέλος πάντων κάπου εδώ πέρα που συνδέεται με το στομάχι, ας πούμε, ο ισοφάγος. Λέει, εδώ υπάρχει μια φλεγμονή όντως, μικρή λέει, πολύ μικρή. Εδώ μεταξύ, κατά πάσα πιθανότητα αυτό συνδέεται και με το γεγονός ότι εγώ νιώθω καλύτερα, έχει καμιά δεκαριά μέρες. Ίσως λίγο λιγότερο που έχουν περάσει τα χόντρα συμπτώματα και σιγά σιγά φεύγει. Δεν έχω διαφραγματοκύλι δηλαδή. Αν υπήρξε παλινδρόμηση που λέει ότι είναι πολύ πιθανό, γιατί αυτή εδώ πέρα η φλεγμονή εμφανίζεται από την παλινδρόμηση, αν υπήρξε τότε δεν μπορώ να το ξέρω γιατί εγώ δεν μπορώ να δω την παλινδρόμηση. Μπορώ να δω μόνο ότι υπάρχει εδώ πέρα. Πάντως υπάρχει και ένα άλλο τεστ για την παλινδρόμηση, αλλά λέει πρέπει να πάρεις να καταναλώνεις κάτι, να μπει μέσα κάτι του μύτης, δεν κατάλαβα καλά, μπαίνει μέσα, κατεβαίνει κάτω και πρέπει να δίνεις μία μέρα ολόκληρη για να δουν τι γίνεται όσον αφορά την παλινδρόμηση, γιατί εκεί βλέπουν ότι μπαίνει κάτι μέσα και βλέπουν ακριβώς πώς κινείται τέλος πάντων μέσα το σύστημα, πώς αντιδράει ο οργανισμός σου. Σε κάθε περίπτωση, για μένα πολύ καλά είναι αυτά. Θα πάμε με αυτά τα αποτελέσματα στον γιατρό, ο οποίος μας έστειλε εδώ και μας είπε πάτε να κάνετε να πραγματοποιήσετε τα τεστ. Και θα το τα δείξουμε για να μας πει ο ίδιος τι πιστεύει εν τέλει, πώς πιστεύει ότι πρέπει να πορευτούμε. Το σίγουρο είναι ότι δεν πρέπει να καταναλώσουμε χυμούς, όξινους χυμούς, δηλαδή σταφύλι που σε κάποια φάση και εγώ είχα αισθανθεί ότι κάτι έγινε με το σταφύλι, το χυμό σταφύλι που έπινα. Μαρακουζά, δηλαδή passion fruit που εδώ είναι κλασικός χυμός, βέβαια στην Ελλάδα δεν νομίζω ο γιατρός να έλεγε μην πιεις χυμό μαρακουζά, αλλά εδώ το λένε. Και πορτοκάλι, γενικότερα τέτοιους χυμούς. Καφέ είπαν όχι, σοκολάτα όχι. Βέβαια ο άλλος ο γιατρός θα μου πει και για πόσο καιρό ακόμη πρέπει να σταματήσουν. Μέχρι να σταματήσουν τα συμπτώματα, λογικά. Την αλήθεια είναι ότι χθες ήπια αρκετή σοκολάτα. Τις τελευταίες μέρες Κακάο, ναι. Είπα να πιω κακάο στο σπίτι. Ίσως δεν έπρεπε να το έχω κάνει. Έπινα τσάι μέχρι τώρα. Θα το γυρίσω πάλι στο τσάι να είμαστε σίγουροι μέχρι να φύγουν εντελώς τα συμπτώματα. Αλλά πολύ θετικά νέα, πάρα πολύ καλά νέα. Πολύ καλή γιατρός. Ωραίος ύπνος. Πολύ καλός ύπνος, παιδιά. Να σας πω πάνω κάτω η διαδικασία ήταν. Ήρθα εδώ, υπογράψαμε μια φόρμα τέλος πάντων, συμπληρώσαμε, τους δείξαμε το χαρτί από τον γιατρό που είχαμε πάρει online. Περάσαν τα στοιχεία μου στο σύστημα. Στη συνέχεια μου είπαν να πληρώσω, πλήρωσα με κάρτα. Υπήρχε δυνατότητα να πληρώσω μια δόση ή σε πολλές δόσεις με κάρτα αν ήθελα. Στη συνέχεια πέρασαμε σε μια αίθουσα με μια νοσοκόμα η οποία μου είπε, μου ζήτησε κάποια στοιχεία και μου είπε ανέβα γυμνός, ξεγυμνώσω, ανέβα πάνω σε αυτή την ζυγαριά. Εντάξει, με σόρουχα τέλος πάντων. Ξυπόλυτος, πατάς πάνω σε μια ζυγαριά που έχει ένα μηχανισμό μέτρησης
κάποιων μετρήσεων που θέλει να πάρει τέλος πάντων από το σώμα σου, βάρος, ποσοστό λίπους κλπ. Θα πάρω αυτές τις μετρήσεις μαζί μου μετά. Έπρεπε να σταθώ πάνω, να πατήσω με τη φτέρνα μου στο σωστό σημείο, να κρατήσω με τα χέρια στα σωστά σημεία, πατώντας με τον αντίχειρα, κρατώντας αυτά τα δύο χερούλια μακριά από το σώμα. Και αυτό μέτρησε το βάρος μου που ήταν 77 κιλά, ρεκόρ χαμηλού βάρους. Βέβαια δεν είχα φάει και δεν είχα πιει τίποτα από χθες το βράδυ 10 η ώρα. Επίσης, τον τελευταίο καιρό προσέχω, δεν τρώω πολύ. Ούτως ή άλλως, εγώ έκανα δίαιτα πριν ξεκινήσει όλο αυτό, γιατί είχα πάρει λίγα κιλά. Ήθελα τόσο να ρίξω λίγο το χρηματικό μου βάρος. Αλλά 77 δεν περίμενα να δω, έτσι. Το κλασικό μου, ας πούμε, το πιο άνετό μου είναι, το συνηθισμένο μου θα έλεγα, είναι 80 με 83. Αλλά όταν πέφτω κάτω από 80 στα 79, 77 με 79, εκεί νιώθω σαν πουλάκι, ρε παιδί μου, σαν να κερδίζω 10 χρόνια ζωής. Κάπως έτσι νιώθω. Τρέχω πάνω, τρέχω κάτω, δεν κουράζομαι. Ανασένω καλύτερα, γιατί το βράδυ καμιά φορά δεν μπορώ να ανασένω πολύ καλά, φουσκώνει η μύτη μου, έχω ρινίτιδα. Θα το λύσω αυτό το θέμα στην Παραγουάη, μάλλον θα κάνω μια επεμβασούλα εκεί. Και καμιά φορά δεν ανασένω καλά το βράδυ. Μόλις πάρω κιλά, χειροτερεύει αυτό. Και όσο περισσότερα κιλά παίρνω, τόσο χειρότερο γίνεται. Άρα χαίρομαι που έχω φτάσει σε ένα σημείο έτσι πιο καλό και θα νιώθω λίγο σαν βερδίκι, αλλά έχω χάσει σίγουρα και μυϊκή μάζα τον τελευταίο καιρό, δεν γυμνάζομαι, είχα πολύ άγχος από τη δουλειά. Πιστεύω ότι το άγχος επηρέασε όλη αυτή τη διαδικασία, κάτι 12 ώρα διδασκαλίας, ξέρω εγώ, συνεχόμενα, back to back, χωρίς διάλειμμα. Μαθητές να μου στέλνουν τελευταία στιγμή, θέλω μάθημα τώρα, μπορείς. Δηλαδή, πραγματικά ένας χαμός. Τις προάλλες δίδαξα 36 ώρες σε 3 μέρες, ας πούμε. Παράδειγμα, μεταξύ άλλων, να ετοιμάζω μαθήματα, τεστ. Και αυτό ήταν μόνο η διδασκαλία, έτσι, γιατί είχες πολύ περισσότερη δουλειά από 36. Ήταν μόνο η διδασκαλία, ναι, φυσικά. Από το πρωί ως το βράδυ, ουσιαστικά. Έχουμε εργασίες στατιστικής, έχουμε ιστορίες με την ιστοσελίδα μας, στείλουμε κάποιες νέες συνεργασίες. Γίνεται ένας χαμούλης, ταυτόχρονα, κάπως όλα μαζί. Και με το άγχος όλων των μαθητών και των καθηγητών, να τρέχουμε όλοι ταυτόχρονα μαζί, των γονιών. Ταυτόχρονα είναι και το ζήτημα ότι υπήρξε μια μαθήτρια που ήταν λίγο πιο πιεστικό, τέλος πάντων, ο συγκεκριμένος ρόλος είχε περισσότερες απαιτήσεις. Ένας γονιός, ένας πατέρας μου έστειλε πριν λίγο καιρό, πριν κάνα 2 μήνες. Έχω την κόρη μου, πρώτη γυμνασίου, θέλει να δώσει στη μαθηματική εταιρεία της Αγγλίας. Και λέω, απλά τίποτα, σιγά ναι. Πανεύκολο, ξεκινάμε. Συνειδητοποιώ την Αστέρη, η μαθήτρια και είναι από τις καλύτερες στη χώρα και πάει και για Ολυμπιάδα μετά. Λέω, χαμάν, πω ότι μαθήσαμε. Έπρεπε να διαβάζω όλη μέρα, γιατί αυτά δεν είναι αστεία πράγματα. Δεν είναι κάτι δηλαδή που το ξέρεις απ' έξω. Πάμε να το κάνουμε απ' έξω. Πρέπει να δεις τα προβλήματα, να τα λύσεις, να τα καταλάβεις. Μέσα σε όλα τα άλλα, το τελευταίο που χρειαζόμουν ήταν και μια μαθήτρια που πήγαινε για Ολυμπιάδα στην Αγγλία πραγματικά και δεν μπορούσα να τους πω ξέρεις κάτι. Εγώ ζορίζομαι λίγο τώρα, πρέπει όλη μέρα να διαβάζω τα προβλήματα, να τα λύνω το βράδυ αφού έχω τελειώσει τις άλλες δουλειές για να μπορέσω να κάνω το μάθημα. Λέω ας το κάνουμε γι' αυτό. Τέλος πάντων, τέλος καλό, όλα καλά. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε ότι δεν υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα. Πολύ καλά νέα. Αν είχα διαφραγματοκύλι, αυτό θα σημαίνει πολλά προβλήματα στο μέλλον, θα έπρεπε να προσέχω πολύ κλπ. Περνάει η φλεγμονία από ό,τι φαίνεται και τέλος καλά όλα καλά. Εδώ πέρα έχουμε λοιπόν την ευκαιρία να δοκιμάσουμε άγουα τζικόκου, δηλαδή μελοκαρίδας. Άντε πάμε να το πιούμε. Έχω να πιω νερό από χθες το βράδυ. Ήθελα να σας πω ότι μετά από αυτή τη διαδικασία με τη μέτρηση που μου βγάλανε εντωμεταξύ ότι είμαι 77 κιλά και 9% λίπος, ποσοστό λίπους. Χάρηκα γι' αυτό. Ναι. Και στη συνέχεια περίμενα εδώ, με φέραν εδώ πέρα με μια κουβερτούλα μικριόνο. Ήρθε γιατρός, μάλλον τώρα το θυμήθηκα. Με φέραν, ήμουν σε άλλη αίθουσα, με φέραν στο κρεβάτι με χειρόδες. Με πηγαίνω με τις ρόδες και μου λέω, wow, πηγαίνω στο κρεβάτι με τις ρόδες. Ράντζο, δηλαδή στο ράντζο με τις ρόδες. Με φέραν εδώ πέρα, γνώρισα τη γιατρό, μια νοσοκόμα, τα λέγαμε, χαχαχούχα, χαζομαρίτσες. Εγώ μέχρι τα τελευταία δευτερόλεπτα χαζομάριτσες. Μου βάλανε εδώ πέρα ορό, φεύγει αυτό κιόλας. Μιλούσαμε εκεί, τα λέγαμε. Μέσα στα 5 δευτερόλεπτα, μου λένε βάλε και στο στόμα ένα πράγμα, άνοιξε το στόμα, μου βάλανε στο στόμα ένα πράγμα που έχει μια τρύπα για να περάσει από εκεί ο σωλήνας. Έτσι, πρακτικά τι είχα το οξυγόνο εδώ συνδεδεμένο, είχα ένα πράγμα στο στόμα μου για να περάσει ο σωλήνας, έπρεπε να ξαπλώσω το πλάι έτσι και είχα εδώ πέρα τον ρο συνδεδεμένο. Λέω περίπου στα 5 δευτερόλεπτα και λέω ξεκινάει, πω είναι ωραίο. Φεύγω και έφυγα. Ωραία. Ωραία. Τέλεια. Παιδιά, πάμε να φύγουμε γιατί έχω μάθημα 2 ώρα. Είναι 11.30. Μου είπαν μην δουλεύει σήμερα και δεν θέλω μετά 2 μαθήματα έχω. Για μένα αυτό δεν είναι δουλειά. Ναι, χαλάρωση. Λέει καλύτερα, μην λες ανοησίες τώρα στο μάθημα και τέτοια. Λέω γιατί ένα και ένα κάνει 3. Κοίταξε την είναι και περίεργα. Νόμιζε το εννοούσα. Ήμουν πολύ πιστικός μάλλον.
Παιδιά, τέλος καλό, αλλά αυτή είναι μια κλινική στην Αβενίντα Παολίστα, στο κέντρο του Σαν Πάολου, πολύ κοντά στο Μουσείο Giarci του Σαν Πάολου, δηλαδή στο Μουσείο Τέχνης του Σαν Πάολου. Πρακτικά εδώ δίπλα, αν θέλουμε, πεταγόμαστε και όλες έχουμε λίγο χρόνο. Εξαιρετική, περάσαμε στη ρεσεψιόν κάτω του κτηρίου, έπρεπε να σκανάρουμε κάτι με QR code για να δηλώσουμε ποιοι είμαστε. Μετά περάσαμε έναν έλεγχο, τέλος πάντων, να ανέβουμε στον 8ο όροφο. Υπάρχουν πολλοί όροφοι. Πολύ κυριλέ περιοχή, καράκετο του Σαν Πάολο, εξαιρετικοί όλοι. Μπορούσαμε να το είχαμε κάνει δωρεάν σε δημόσιο νοσοκομείο, αλλά επειδή και εγώ ήμασταν και κλείσαμε το ραντεβού χθες, το κάναμε εδώ πέρα και πληρώσαμε 80€. Είχαμε στείλει πρώτα σε πολλές κλινικές, σε πολλούς γιατρούς κλπ. Να ρωτήσουμε πόσο κάνει. Μας είχαν πει από διπλάσια έως τριπλάσια πολλές τιμές. Οπότε ψαχτείτε λίγο, άμα θέλετε να κάνετε εξετάσεις. Αλλά για όσους αγχώνονται και λένε τι θα γίνει, αν έχω κάτι ιατρικό, πρέπει να κάνω μια εξέταση. Υπάρχει δημόσιο νοσοκομείο, μπορεί να αργήσει λίγο παραπάνω. Υπάρχει ιδιωτική κλινική και εργαστήριο κλπ. Όπως εδώ, όπου μπορείς να πας και να πληρώσεις και να το κάνεις άμεσα. Εμείς είμαστε πολύ ικανοποιημένοι μέχρι τώρα με την εξυπηρέτηση τόσο στο δημόσιο νοσοκομείο που πήγαμε αρχικά, όσο στους γιατρούς που πραγματοποιήσαμε κάποιες κλήσεις διαδικτυακά με έναν γιατρό για να μπορέσει να μας στείλει εδώ πέρα, γιατί εδώ πέρα δεν μπορούσαμε να έρθουμε χωρίς χαρτί γιατρού, όσο με τους ανθρώπους εδώ πέρα. Τέλος καλό, όλα καλά, πάμε σπίτι γιατί έχουμε και δουλειά.